Με το πρώτο βραβείο στην κατηγορία Exhibition, σε επέστρεψε η ομάδα του 7ου Λυκείου Ιωαννίνων από το Συνέδριο Επιστήμης και Τεχνολογίας του Κολεγίου Ανατόλια, που πραγματοποιήθηκε στη Θεσσαλονίκη. Κατά τη διάρκεια του 6ου Μαθητικού Συνεδρίου Επιστήμης και Τεχνολογίας, οι μαθητές ανέλαβαν πολλαπλούς ρόλους, από την παρουσίαση και την κριτική των εργασιών μέχρι την οργάνωση του συνεδρίου. Το ΑΣΤΑΚ 2017 έχει τεθεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του ΣΕΡΝ και του European Physical Society, αλλά και του Δήμου Θεσσαλονίκης. Μαθητές από ολόκληρη τη χώρα παρουσίασαν εργασίες βιολογίας, χημίας, πληροφορικής, μαθηματικών και φυσικής, όπως και διαθεματικές εργασίες που συνδυάζουν τις θετικές και ανθρωπιστικές επιστήμες. Η ομάδα μαθητών του 7ου Λυκείου, που συνοδευόταν από τους καθηγητές Γιώργος Καριώτη και Νίκο Μαρέτα, παρουσίασαν το δορυφόρο που είχε βραβευτεί πριν λίγους μήνες στο πλαίσιο του Πανελλήνιου Διαγωνισμού Διαστημικής. Για το διαγωνισμό Constantine Greece 2017 δούλεψαν αρκετοί μαθητές, μεταξύ αυτών η Μυρσίνη Αναστασούλη, ο Κωνσταντίνος Βαράκας, η Μαρία Γεωργία Δασούλα, ο Κωνσταντίνος Λόλος, ο Νίκος Καλαμπόκης, ο Γεώργιος Καπέλης, η Άννα Πάνου, ο Κωνσταντίνος Πήλιος, ο Διαμάντης Πλαχούρας, η Παρασκευή Σάκου, ο Δημήτρης Στάθης, ο Κωνσταντίνος Στόλης, ο Δημήτρης Γιώτης και ο Χρήστος Τσέτσης. Μερικά από αυτά τα παιδιά τα συνάντησε η κάμερα του Ήπειρου στη Βιέννα, στο Εργαστήρι Φυσικών Επιστημών του 7ου Λυκείου Ιωαννίνων, όπου και βρεθήκαμε για να μιλήσουμε μαζί τους. Όπως καταλάβατε, φύγαμε από το στούντιο. Έχουμε βρεθεί στο Εργαστήρι Φυσικών Επιστημών του 7ου Λυκείου Ιωαννίνων, εδώ που πάρα πολλές ώρες εκτός σχολικού ωραρίου. Καθηγητές και παιδιά, μια μεγάλη ομάδα μαθητών και δύο καθηγητών, έχουν δημιουργήσει την ομάδα Ζέφυρους, την ομάδα Ζέφυρους 1 και 2, που μας έχει κάνει τελευταία πολλές φορές υπερήφανους και βάζουν πρόσωπο ταχώς και για νέο διαγωνισμό. Θα μας τα πούνε σε πολύ λίγο. Αφορμή της κουβέντας μας, το βραβείο που πήρανε στη Θεσσαλονίκη πριν από λίγες ημέρες. Λοιπόν, θα ξεκινήσω, Μυρσίνη, μιας και έχω εσένα δίπλα μου πρώτη, θα ξεκινήσω από εσένα, να μας πείτε λίγο για τη διαδικασία, πότε ξεκίνησε η ομάδα αυτή, πόσο καιρό δουλεύετε αντίστοιχα τις δύο εργασίες, γιατί τώρα έχετε ξεκινήσει και μία δεύτερη, σας είδαμε νωρίτερα να δουλεύετε, αλλά θέλω να ξεκινήσουμε, ουσιαστικά έκλεισε ένας πρώτος κύκλος με το βραβείο αυτό που πήρατε και θέλω να ξεκινήσουμε με αυτό, με το διαγωνισμό. Λοιπόν, ναι, έκλεισε ένας όμορφος κύκλος, όπως είπατε κι εσείς. Η διαδικασία στη Θεσσαλονίκη ήταν εξαιρετική και το βραβείο ουσιαστικά ήταν όλοι οι κόποι μας ανταμείφθηκαν μέσα από αυτό. Με αυτό και την τρίτη θέση που κατακτήσαμε πέρυσι στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό. Αυτό ξεκίνησε την περσινή χρονιά. Ο κύριος Καριώτης είναι υπεύθυνος γι' αυτό. Με μία επιστολή που ήρθε και ενημέρωνε γι' αυτό το διαγωνισμό. Οπότε κάπως έτσι μαζευτήκαμε μία ομάδα, ρίξαμε ιδέες και αποφασίσαμε την περσινή αποστολή που θα έκανε. Μετά, αφού εγκρίθηκε η αποστολή και προκριθήκαμε μέσα στις 10 καλύτερες προτάσεις, αρχίσαμε να κατασκευάζουμε αυτό το πράγμα χωρίς να ξέρουμε τι είναι, χωρίς να ξέρουμε πώς θα το κάνουμε. Απλά είχαμε ρίξει την ιδέα και προσπαθούσαμε να βρούμε πώς και τι θα γίνει. Ουσιαστικά τα απογεύματα, αυτές οι συναντήσεις των απογευμάτων ξεκίνησαν πέρυσι, που δεν προλαβαίναμε να το φτιάξουμε και ήταν εδώ πέρα το καλό το παιδί, το παλικάρι, που ερχόταν μέχρι τις 3 η ώρα το βράδυ να κατασκευάσει αυτό το πράγμα για την Αθήνα. Κώστα, γέλαδο. Κώστας, έτσι. Ναι. Γέλαδο κοντά μας. Καταρχάς, το έχουμε το έργο μαζί μας. Για πάμε να μας εξηγήσεις τι φτιάξατε και από ό,τι καταλαβαίνω, μαζί με τους καθηγητές είσαι από τα παιδιά που βάλαν το λιθαράκι τους. Μας λέει η Μυρσίνη ότι μέχρι τις 3 το βράδυ δούλευες. Ναι, αρκετές μέρες χρειάστηκε να δουλέψω μέχρι αργά. Δηλαδή από το ξεκίνημα του σχολείου μέχρι για τις 12, μία και μέχρι 3 η ώρα τις τελευταίες μέρες, για να μπορέσουμε να έχουμε αρκετό χρόνο για να το κατασκευάσουμε. Που εν μέρει ο χρόνος μας περιορίστηκε λόγω της έλλειψης που είχαμε για χρηματοδότηση, που τελικά μας βοήθησε η Τράπεζα Ηπείρου, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, γιατί αλλιώς δεν θα είχαμε φτάσει όσο εδώ που έχουμε φτάσει. Στην ουσία, ο δορυφόρος μας εκτελεί τη βασική αποστολή που οφείλει να εκτελεί κάθε ομάδα στο διαγωνισμό, που είναι η μέτρηση πίεσης και θερμοκρασίας. Και εμείς επιπλέον είχαμε επιλέξει να του προσθέσουμε ρόδες για να μας επιτρέπει να κινηθεί. Στο έδαφος συν, να μετρήσουμε κάποια αέρια όπως είναι το ηθυλένιο, το διοξείδιο του άνθρακα, το μονοξίδιο.
Και γενικώς ήταν μια αρκετά δύσκολη και ανεπτυγμένη αποστολή για ομάδα που δεν έχει ξανασυμμετάσχει σε παρόμοιο διαγωνισμό. Και γενικώς ήταν ένα πολύ δύσκολο project. Το οποίο τελικά ήταν λίγο και εν μέρει θαύμα που καταφέραμε να το κάνουμε να δουλέψει. Γιατί ήταν πολύ περιορισμένος ο χώρος και ο χρόνος που είχαμε για να το κατασκευάσουμε. Φέτος, γιατί πήρατε το πρώτο βραβείο, πού ήσασταν καλύτεροι? Γιατί δεν συγκριθήκαμε με τις άλλες ομάδες που ήταν εκεί πέρα και με όλη τη βαθμολογία που απαιτείται για να βαθμολογηθούν, δηλαδή όπως είναι η προώθηση, όπως είναι το εσωτερικό για κάποια τεχνικά θέματα. Ήταν αυτόνομη ως κατασκευή και τίποτα πέραν αυτής. Αυτή ως κατασκευή σε σύγκριση με αυτά με τα οποία συγκρίθηκε στη Θεσσαλονίκη. Πιθανόν, άξιζε το πρώτο βραβείο και το μοιραστήκαμε μια άλλη ομάδα. Ο Κωνσταντίνος και ο Νίκος, να πούμε ότι ήταν από τα παιδιά που συμμετείχαν στην ομάδα την περσινή. Λοιπόν, για μιλήστε μας λίγο για την όλη διαδικασία, την εμπειρία. Καταρχάς, θεωρείτε ότι βγήκατε κερδισμένοι από όλη αυτή την επαφή σας με αυτή την ομάδα? Ναι, προφανώς, γιατί και χωρίς να ξέρουμε τα παιδιά, σιγά σιγά συμφιληθήκαμε, αρχίσαμε να δουλεύουμε μαζί, η συνεργασία προχώρησε. Όπως είπε και ο Κώστας, με το που ξεκινήσαμε, ας πούμε, με τη διαδικασία με τον κύριο Σκαριώτη, ξεκινήσαμε να δουλεύουμε σε κάτι πολύ πρόχειρο, μέχρι που ήρθε και χρηματοδότηση. Τότε η σοβαρότητα, ας πούμε, φύγε σε εντελώς καινούργιο επίπεδο. Έχοντας, ας πούμε, την ευθύνη των χρημάτων οποιονδήποτε χορηγών. Και ναι, πέρα από το ότι πήραμε μια αξιόλογη θέση στο διαγωνισμό μέσα σε τέτοιες ομάδες, εκτός από τα πράγματα που μάθαμε, είτε τεχνικά, είτε και για το πώς είναι να δουλεύεις σε μία ομάδα, ήταν και μια πάρα πολύ καλή εμπειρία που οποιοσδήποτε θα μπορούσε να έχει. Υπήρχε βέβαια μία δυσκολία και όχι μόνο μία. Υπήρχαν πολλές δρόμες, ειδικά προς το τέλος. Ήμασταν σε σημείο έτοιμοι να τα παρατήσουμε. Τα περισσότερα εξαρτήματα δεν λειτουργούσαν. Είχαμε πολλές δυσκολίες τεχνικές και μέσα στην ομάδα. Αλλά καταφέραμε και με τη βοήθεια των καθηγητών και μεταξύ μας να τα επιλύσουμε όλα αυτά και να κάνουμε κάτι που στο τέλος απέδωσε. Αφιερώνουμε αρκετό χρόνο από το δικό μας που θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε κάπου αλλού. Χρειάστηκαν βέβαια να χρησιμοποιήσουμε και κάποιες ώρες μαθήματος προς το τέλος, που είχαμε τις πολλές δυσκολίες και όλα αυτά. Αλλά εγώ πιστεύω μέσα από όλο αυτό βγήκαμε κερδισμένοι, γιατί από τις ελάχιστες γνώσεις που είχαμε στην αρχή, καταφέραμε στο τέλος να φτάσουμε σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Και όχι μόνο αυτό, αλλά καταφέραμε και να δείξουμε στον κόσμο ότι καταφέραμε κάτι. Ότι δεν μάθαμε μόνο, αλλά καταφέραμε να πραγματοποιήσουμε το σκοπό που είχαμε. Δώσε! Ξανά! Δώσε left! Πιο πίσω, πιο πίσω, χιλέ, πιο πίσω. Δώσε right! Δώσε right! Τα παιδιά είχαν κάποιες γνώσεις κατασκευαστικές και ο Νίκος εδώ πέρα προγραμματίζει από μόνος του και ο Κώστας κόντεψε να κάψει το γκράζ του μια φορά από αυτά που φτιάχνει και ο Κώστας από εκεί ξέρει πάρα πολύ καλά ηλεκτρονικά, αλλά αυτή η συγκεκριμένη τεχνολογία όχι μόνο δεν τη γνωρίζαν τα παιδιά, δεν τη γνωρίζαμε ούτε και εμείς. Δηλαδή και εμείς μπλέξαμε εξίσου με τα παιδιά και ψαχνόμασταν εξίσου με τα παιδιά και μαθαίναμε εξίσου με τα παιδιά. Εμείς αυτό που μπορούσαμε να βοηθήσουμε κυρίως είναι και το οργανωτικό κομμάτι, το οποίο να οργανώσουμε λίγο τη δουλειά να μπει σε μια σειρά. Αλλά η έρευνα ήταν από κοινού. Περισσότερα πράγματα τα βρίσκανε τα παιδιά και μας λέγανε βρήκαμε αυτό, μας βολεύει, δεν μας βολεύει. Όταν όλα αποτύγχαναν, ας πούμε, καθόμασταν και κοιταζόμασταν μεταξύ μας. Και όταν χρειάστηκε να ζητήσουμε βοήθεια, δηλαδή υπήρχαν ένα-δύο σημεία τα οποία δεν ήταν πάνω από εμάς, βρήκαμε ανθρώπους, ο οποίος είναι όπως ο Παναγιώτης ο Τριανταφύλου, για παράδειγμα, ο οποίος μας βοήθησε πάρα πολύ και μας βοήθησε πάρα πολύ να ξεπεράσουμε κάποια σημεία τα οποία ήταν πέρα από εμάς. Τα ξεπεράσαμε και δεν είναι κακό. Δηλαδή, είναι μεγάλο μάθημα το να καταλαβαίνουν τα παιδιά ότι μέχρι κάποιο σημείο μπορείς να φτάσεις, μπορείς σε κάποιο σημείο να έχεις δυσκολία. Απλά ρωτάς.
Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι μου είναι πολύ ευχάριστο που είδα ότι οι άνθρωποι, όταν πρόκειται για μαθητές, θέλουν να βοηθήσουν. Δηλαδή, είναι πολύ θετικό και πολύ ελπιδοφόρο για το μέλλον αυτό το πράγμα. Κύριε Σκαριώτη, από ό,τι καταλαβαίνω, μαζί με τον κύριο Μαρέτα, ήσασταν αυτοί που βάλατε στη διαδικασία όλοι τα παιδιά και το αποδέχτηκαν πάρα πολύ ωραία. Εγώ βλέπω ένα πάρα πολύ όμορφο κλίμα εδώ μέσα και τα βλέπω γεμάτο όρεξη για το επόμενό σας εγχείρημα, που δεν είναι καθόλου εύκολο. Και είδα ότι προσθέθηκαν αρκετά παιδιά στη φετινή σας ομάδα. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή, όταν ξεκινήσαμε, ήταν 12-13 παιδιά, παρόλο το γεγονός ότι οι διοργανωτές στην αρχή επιτρέπαν 6 μόνο, τους ζητήσαμε την άδεια να είμαστε μεγαλύτερη ομάδα. Μας λένε, OK, αν καταφέρετε και τους κρατήσετε, γιατί ξέραν τις δυσκολίες που υπάρχουν. Τελικά, καταφέραμε και οι 12 πέρυσι να πάμε στην Αθήνα να ζήσουν από κοντά αυτό το event το τετραήμερο, που ήταν πάρα πολύ καλό για όλους. Και φέτος, αναγκαστικά τα παιδιά που ήταν πέρυσι Δευτέρα και πήγαν φέτος Τρίτη, μερικά που ήδη μιλήσαν δηλαδή, δεν έχουν το χρόνο να ασχοληθούν πάλι με τόσο απαιτητικό project, οπότε δώσαν τη θέση τους σε μικρότερα παιδιά, μικρότερης ηλικίας, που μάθαν για το διαγωνισμό, τους φάνηκε πολύ ενδιαφέρον και ήρθαν και μας βρήκαν και μας είπαν θέλουμε και εμείς να συμμετάσχουμε και μάλιστα λόγω και κάποιων μετακινήσεων δικών μας, των καθηγητών δηλαδή και των... εγώ δηλαδή φέτος δεν είμαι στο σχολείο αυτό, αλλά από το ένατο που είμαι, από το ένατο λύκειο, έχει έρθει ένας μαθητής από εκεί και έχουμε πάρει και τη Βουλή να πούνε στη Ζωσιμαία, οπότε έχει αρχίσει έτσι να ανοίγει λίγο το... δεν είναι καθαρά ενός σχολείου, αν και ο πυρήνας είναι εδώ το 7ο, εδώ ξεκινήσαν όλα, εδώ έχουμε το εργαστήριο και νομίζω ότι θα είναι καλό έτσι να συνεχίσει αυτή η δουλειά και να πάει παραπέρα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι, το είπε και ο Νίκος, το πιο δύσκολο πράγμα σε όλη αυτή την ιστορία είναι ότι πρόκειται για μια κατασκευή πάρα πολύ απαιτητική. Δεν είναι μόνο ένα απλό ρομποτάκι που το βάζω να κάνει με το βλάκι, το προγραμματίζω να κάνει κάποιες δουλειές. Είναι απαιτητική κατασκευή σε χώρο, σε χρήμα, σε διαστάσεις και φυσικά αντοχές. Ναι, πρέπει να είναι πολύ ανθεκτικό, πολύ καλά κατασκευασμένο και σε αυτό πετύχαμε πέρυσι με τα πενιχρά μέσα, μπορώ να πω, και δικές μας γνώσεις πενιχρές, αλλά φτάσαμε σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Γι' αυτό φέτος προμηθευόμενοι τον 3D εκτυπωτή, τώρα έχουμε τον δοκιμαστικό, έτσι, το δανεικό μας, και με τη βοήθεια της περιφέρειας μας ενέκρινε το αίτημα να προμηθευτούμε έναν κανονικό 3D εκτυπωτή. Η κατασκευαστική μας ευχέρεια έχει ανέβει επίπεδο πλέον. Μπορούμε να κατασκευάσουμε πράγματα εύκολα σε λίγα λεπτά, όπως αυτά εδώ τα μοντέλα που βλέπετε. Είναι κάποια πειραματικά, τα οποία μας ανεβάζουν επίπεδο στο θέμα της κατασκευής. Έτσι και τα παιδιά αρχίζουν να μαθαίνουν να σχεδιάζουν πράγματα στον υπολογιστή, να τα βλέπουν να υλοποιούνται στον εκτυπωτή. Το αλεξίπτωτο το σχεδιάζουμε πάλι στο σχέδιο, στο ηλεκτρονικό σχέδιο και περνάμε να το κατασκευάσουμε. Όλο αυτό δηλαδή... Το κυριότερο κομμάτι νομίζω ότι είναι αυτό που πρέπει να εστιάσουμε, ότι φεύγουμε από τις ασκήσεις επί χάρτου και πάμε στο διατάφτα, στην κατασκευή. Και νομίζω αυτό είναι και τελικά το ελκυστικό στα παιδιά. Πείτε μου κάτι, πώς ξεκίνησε, γιατί καταλαβαίνω είστε από τους προτεργάτες της ιδέας αυτής, τη ρίξατε, ρίξατε το σπόρο, μεγάλωσε. Ζέφυρους, από πού το όνομα, πώς προέκυψε? Μόλις πέρυσι, νομίζω τον Οκτώβρη, ήρθε ένα mail στο σχολείο που μιλούσε για τον διαγωνισμό αυτό διαστημικής που θα γινόταν πρώτη φορά στην Ελλάδα. Εγώ είχα υπόψη μου κάποια παιδιά της τρίτης λυκείου πέρυσι που ασχολούνταν με αυτά. Τους έκανα μια ανοίξη, μου είπαν αφού γίνεται τον Απρίλιο, έχουμε εξετάσεις, όχι δεν γίνεται. Περάσαν αυτά, έκανε μια διασπορά της είδησης στις επόμενες τάξεις και έρχομαι εδώ μια Δευτέρα πρωί, δεν θυμάμαι τι μέρα ήταν, και βρίσκω 15 να με περιμένουν στο γραφείο. Θέλουμε να το κάνουμε, θέλουμε να ασχοληθούμε κτλ. Ωραία, μαζευτήκαμε και το όνομα νομίζω έγινε με καταιγισμό ιδεών. Δηλαδή, προτείναμε διάφορα ονόματα και μετά με ψηφοφορία προέκυψε αυτό. Έτσι, βγάλαμε και το λογότυπο της περσινής ομάδας. Δεν θυμάμαι αν είναι κάπου εδώ, κάπου τον έχουμε. Ναι, και λίγο φέτος τον αλλάζουμε. Δηλαδή, όλα τα κάνουμε ομαδικά. Δεν είναι ότι κάποιου του άρεσε κάτι και okay, θα το επιβάλλει. Συνηθίζουμε στα παιδιά σε αυτό. Να δουλεύουν σαν ομάδα και να καταλαβαίνουν ότι πράγματα που θεωρούνται πολύ δύσκολα, αν τα δεις με την πρώτη ματιά, πού θα το καταφέρω αυτό, άμα συνεργαστεί, ρωτήσει, μάθει,
τελικά το καταφέρνεις. Τα παιδιά αυτά είναι κυρίως από τις, αυτό που λέμε, έχουν κλείσει στις θετικές επιστήμες. Ισχύει αυτό ή όχι? Αρκεί να σας πω ότι ο πρωτεργάτης της ιδέας πέρυσι ήταν στη θεωρητική κατεύθυνση. Ανεξάρτητα από αυτό όμως, χρειάζεται να έχουν μια κλίση τα παιδιά στις θετικές επιστήμες, γιατί τα περισσότερα προβλήματα που θα αντιμετωπίσουν έχουν να κάνουν με φυσική, μαθηματικά, τεχνολογία, ηλεκτρονικά. Και αν το πάμε και σε αυτό που υπάρχει τώρα στη μόδα, ας πούμε, το STEM το λεγόμενο, αυτή η μορφή μάθησης βέβαια, μέσα από αυτό το project χρειάζεται κάποιος να μάθει και οικονομικά, να μάθει και διαχείριση ομάδας, να μάθει και προγραμματισμό έργου, δηλαδή τι να ξεκινάει πρώτο, τι να συνεχίζεται, ποιο είναι το επόμενο βήμα. Και χρειάζεται να μάθει μέχρι και νομολογία. Δηλαδή, εμείς πέρυσι παραγγέλναμε υλικά και δεν ξέραμε ότι θα σταματήσουν τελωνία και τα χρυσοπληρώσαμε δεύτερη και τρίτη φορά, γιατί τα παραγγείλαμε από χώρες που ήταν εκτός της ζώνης της οικονομικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάθαμε όμως, δεν το ξανακάνουμε. Άρα μαθαίνετε όλοι από αυτή τη διαδικασία. Ποιοι υπάρχουν τώρα κάποιοι που ηγούνται της ομάδας ή όλες οι αρμοδιότητες τις έχετε μοιράσει και ας πούμε εσύ Μυρσίνη θα αναλάβεις το επικοινωνιακό κομμάτι, το πώς θα παρουσιαστεί η ιδέα, άλλος θα εξηγήσει ακριβώς τι έγινε, πώς γίνεται ακριβώς, για πείτε μου. Πέρυσι αυτό που έγινε είναι ότι μοιράσαμε αρχικά κάποιες αρμοδιότητες στοιχειώδεις. Mm-hmm. Και μετά βοηθούσαμε ο ένας τον άλλον. Τα παιδιά από εδώ που ήξεραν κάποια παραπάνω πράγματα έκαναν αυτά τα παραπάνω και φέτος, πόσο ξέρω τουλάχιστον, θα βοηθήσουν να μάθουμε στους καινούριους πώς πρέπει να δουλεύουμε, τι πρέπει να γίνεται και από εκεί και πέρα συνεχίζει μόνο του. Φέτος είσαι στην τρίτη ηλικίου, ναι. Και δεν κατάφερες λόγω φαντάζομαι αυξημένου διαβάσματος να συμμετάσχεις. Τι κέρδισες από όλη την εμπειρία την περσινή? Η περσινή εμπειρία δεν το περίμενα, η αλήθεια είναι, αλλά ήταν από τις καλύτερες που είχα, ίσως η καλύτερη. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα που δεν ήξερα και ουσιαστικά με την ομάδα μάθαμε να συνεργαζόμαστε πολύ καλά μεταξύ μας. Και είναι ότι στην Αθήνα που πήγαμε γνωρίσαμε καινούριο κόσμο, γνωρίσαμε κόσμο που έκανε τα ίδια πράγματα και είχε τα ίδια ενδιαφέροντα με εμάς. Και το ίδιο και στη Θεσσαλονίκη πριν από 2-3 μέρες. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο κέρδος, πιστεύω. Όλο αυτό θεωρείς θα σε συνοδεύει και αργότερα στη ζωή σου? Όλα αυτά που ζήσατε μια ολόκληρη σχολική χρονιά? Σίγουρα, γιατί από τον Οκτώβριο που ξεκίνησε, το είχαμε πάρει λίγο χαλαρά στην αρχή, όπως είπαν τα παιδιά, μετά ήρθε η χρηματοδότηση, δουλεύαμε από γεύματα, δεν πηγαίναμε εκδρομές για να καθόμαστε να δουλεύουμε. Ναι, είχαμε τα προβλήματα τα οποία τα ξεπεράσαμε. Ναι, σίγουρα έμαθα πάρα πολλά. Hey brother, there's an endless road to rediscover. Hey sister, know the water's sweet but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Hey, brother, do you still believe in one another? Hey, sister, do you still believe in love, I wonder? Στο διαγωνισμό Cannes and Degrees 2018, στον οποίο θα συμμετάσχουν τα παιδιά τον ερχόμενο Απρίλιο, συμμετέχουν οι μαθητές Νικόλαος Καλαμπόκης, Γεώργιος Καπέλης, Κωνσταντίνος Πήλιος, Ιωάννης Ρούσκας, Μυρσίνη Αναστασούλη, Μαρία Γεωργία Δασούλα, Παρασκευή Καψάλη, Κωνσταντίνος Λόλος, Αποστολία Βλάχου, Γεώργιος Οικονόμου, Παρασκευή Κανδρέλη και Δημήτρης Γεωργίου. Όπως μας εξήγησαν οι καθηγητές που ηγούνται του προγράμματος, πρόκειται για μια πολύ φιλόδοξη εργασία. Η φετινή ιδέα είναι αρκετά πιο φιλόδοξη από την περσινή και αρκετά πιο δύσκολη και αρκετά πιο τρομακτική για το αν θα τα καταφέρουμε. Αυτό που θα επιδιώξουμε να κάνουμε είναι να προσγειωθεί αυτόνομα
ο δορυφόρος που θα φτιάξουμε και θα απελευθερωθεί πάνω στο ένα χιλιόμετρο με πύραυλο των διοργανωτών και να προσγειωθεί αυτόνομα σε προκαθορισμένο σημείο το οποίο θα έχουμε ορίσει εμείς. Αυτό θα γίνει με πτέρυγα παραπέντε, μικρή προφανώς, και θα μπορεί να υπολογίσει μέσω πλακέντας GPS, μαγνητόμετρου, επιτεχυνσιόμετρου, γυροσκόπιου, το πού βρίσκεται, το πού θέλει να πάει και τι κινήσεις θα πρέπει να κάνει με σερβομηχανισμό για να τραβήξει αντίστοιχα το αλεξίπτωτο αριστερά ή δεξιά και να στρίψει και να κατευθυνθεί και με τη βοήθεια κινητήρα. Συν αυτό, θέλουμε αυτό το πράγμα το οποίο πετάει και προσγειώνεται εκεί που είναι να προσγειωθεί, να μπορεί να δέχεται κουμποτά μπροστά διαφορετικού είδους αποστολές, δηλαδή να έχει. Να είναι διαμερισματοποιημένη η κατασκευή, να δέχεται εντολές και η κατασκευή που επιλέξαμε να βάλουμε μπροστά ως αποστολή είναι η μέτρηση αβιωτικών παραγόντων για το αν μπορεί να φιλοξενήσει ο πλανήτης που θα έχουμε επισκεφτεί την ύπαρξη ζωής. Δηλαδή θα μετράει μια σειρά από πράγματα, μαγνητικά πεδία, πτυτικούς, οργανικούς, ναι, οργανικό άνθρακα πτυτικό, ορατό φως ένταση, περιόδες, μαγνητικά πεδία, υγρασία, πίεση, θερμοκρασία, μια σειρά από πράγματα δηλαδή και όλα αυτά θα μπουν σε ένα μοντέλο το οποίο θα μας πει αν ο πλανήτης είναι κατάλληλος για την ύπαρξη ζωής. Είναι τόσο δύσκολο όσο ακούγεται. Χαίρομαι που με προλαβαίνετε. Απλά θέλω να ρωτήσω, τις ιδέες για τα θέματα, η επιλογή των θεμάτων, ναι, πώς γίνεται? Και δεν ξέρω αν εξετάζετε λίγο και τους αντιπάλους σας, να το πω σε εισαγωγικά. Ξέρετε τι θέματα θα πάνε να παρουσιάσουν στο διαγωνισμό? Τα μάθαμε, κατέβηκα εγώ στην Αθήνα, στο αρχικό το εργαστήριο που ήταν για τους καθηγητές. Αυτό που έλεγα πέρσι στα παιδιά και το επαναλαμβάνω φέτος, είναι ότι έχουμε μία αποστολή να δουλέψει. Από εκεί και πέρα είναι πέρα από το χέρι μας το τι θα γίνει και δεν είναι ότι πάμε να πάρουμε την πρώτη, δεύτερη, τρίτη, πέμπτη θέση. Πάμε να δουλέψει. Εφόσον δουλέψει, είμαστε ικανοποιημένοι. Από εκεί και πέρα, ας γίνει ό,τι είναι να γίνει. Αν είμαστε εμείς ικανοποιημένοι με τον εαυτό μας, επειδή είναι αρκετά φιλόδοξο το σχέδιο, νομίζω πολλά άλλα πράγματα θα έρθουν. Κερδίζουν κάτι, θα αναρωτηθεί κάποιος τηλεθεατής που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, τα σχολεία από όλο αυτό? Σαν σχολείο. Καταρχάς το βασικό είναι ότι ένα σχολείο στο οποίο έχει γίνει κάτι τέτοιο αξιόλογο και όχι μόνο για τους μαθητές που συμμετείχαν αλλά και για τους υπόλοιπους βλέπουν ότι αυτά τα πράγματα δεν τα κάνουν κάποιοι άλλοι αλλού. Γίνονται εδώ και από κάποιους από εμάς. Είναι πολύ σημαντικό για την αυτοπεποίθηση των παιδιών και να μην σας πω και για τον καθηγητών το ότι αυτά τα πράγματα μπορεί να γίνουν και με περιορισμένα μέσα, με δυσκολίες, αλλά γίνονται. Και δεν είναι ούτε στο κέντρο της Αθήνας κάποιο πλούσιο σχολείο το οποίο έχει περιθώριο να κάνει ό,τι θέλει ή κάποιο από... Είναι στα Γιάννενα τα οποία βρίσκονται, εν πάση περιπτώσει, στην περιφέρεια. Βουλίνα, λοιπόν, εσύ που μας ήρθες, όπως είπε ο καθηγητής, από άλλο σχολείο. Ναι. Από τη Ζωσιμαία. Λοιπόν, πώς έμαθες για όλο αυτό που γίνεται, για το εργαστήρι Ζέφυρους 2 πλέον και για την εργασία αυτή? Έμαθα μέσω ενός άλλου καθηγητή, φίλου του κυρίου Σκαριώτη, ο οποίος με ενημέρωσε γι' αυτό και επειδή με ενδιαφέρουν γενικά αυτά. Mm-hmm. Είπα να το δοκιμάσω. Η αλήθεια είναι ότι μου φάνηκε πραγματικά απίστευτο στην αρχή. Δηλαδή, όταν έμαθα εκ των προτέρων ότι μια ομάδα από τα Γιάννενα πήγε σε διαγωνισμό διαστημική ουσιαστικά, πήρε την τρίτη θέση και έκανε όλα αυτά, πραγματικά ενθουσιάστηκα και έπρεπε να συμμετάσχω.
Τι σκέφτεσαι, θέλεις να έχεις σε κάποιον από αυτούς τους κλάδους κάποια έτσι, σταδιοδρομία αργότερα και ίσως γι' αυτό μου είπες ότι σε ενδιαφέρει. Ναι, μ' αρέσουν γενικά όλες τις θετικές επιστήμες και θέλω να το διερευνήσω πριν αποφασίσω κάτι. Και γενικά αυτό μου φαίνεται τόσο φουτουριστική ιδέα και μου φαίνεται ότι έχει μέλλον και είναι και ενδιαφέρον μαζί, οπότε είναι ό,τι πρέπει. Έχει και πολλές δυσκολίες όμως από ό,τι κατάλαβα. Είστε σχετικά στην αρχή, πόσο καιρό το δουλεύετε πλέον? Ουσιαστικά, νομίζω η δηλώση συμμετοχής ήταν μέχρι τα μέσα Οκτωβρίου. Οπότε θεωρητικά κάπου εκεί αρχίσαμε, αν και είχαμε προετοιμάσει τις ιδέες από πιο πριν. Mm-hmm. Και τώρα αρχίζουμε ουσιαστικά, έχουμε σκεφτεί ποιο θα είναι το πλάνο μας και το κάνουμε επί του έργου τώρα. Ξεκινάμε το αλεξίπτωτο. Είμαι εδώ στην πρώτη τάξη, εδώ στα 7. Και εμένα μου το είπε ο Κώστας βασικά και μου εξήγησαν ακριβώς τι είχαν κάνει πέρυσι. Επειδή και εγώ είχα συμμετάσχει σε ένα διαγωνισμό αντίστοιχο ρομποτική στο γυμνάσιο και μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα. Και έτσι ήθελα να συμμετάσχω και να βοηθήσω όσο μπορώ τα παιδιά και ελπίζω να τα καταφέρουμε. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Γεια σας, Γιώργο. Εγώ φέτος ενημερώθηκα από τον κύριο Μαρέτα που ήρθε μια μέρα στο τμήμα και άρχισε να μας λέει για ένα διαγωνισμό που έχει πληροφορική, ρομποτική, φυσική. Κατευθείαν ενδιαφέρθηκα, δηλαδή ήθελα πολύ να συμμετέχω. Αλλά δεν είχα ασχοληθεί πολύ με κάποιο από αυτά τα θέματα. Γι' αυτό δεν ήθελα να είμαι, ας πούμε, βάρος στην ομάδα. Και δεν δήλωσα συμμετοχή κατευθείαν, δηλαδή με το νεότερο μέλος της ομάδας. Ασχολήθηκα λίγο μόνος μου με τον προγραμματισμό και πιστεύω ότι μπορώ να συνεισφέρω στην ομάδα. Hey, brother. Πρέπει να γνωρίσουμε για αυτό το πραγματικά πολύ δύσκολο εγχείρημα. Εμένα μου ακούγονται όλα αυτά εξωγήινα, να πω την αλήθεια. Για πείτε μας λίγο, τι άλλο θα πρέπει να μάθουν οι γιαννιώτες και να το πω κι αλλιώς, μπορεί κάποιος να σας στηρίξει με κάποιο τρόπο? Η αλήθεια είναι ότι φέτος, όπως είπε και ο Νίκος, ανεβάσαμε λίγο τον πύχη της δυσκολίας του εγχειρήματος, δηλαδή το να καταφέρει κάποιος αυτό το διαγωνισμό να στείλει το μικρό δορυφόρο με το αλεξίπτωτο σε προδιαγεγραμμένο σημείο ή έστω σε μια ακτίνα 20-30 μέτρων από εκεί, είναι κάτι που στην Ευρώπη δεν το έχουν καταφέρει οι ομάδες και στον πανευρωπαϊκό διαγωνισμό. Οπότε αυτό από μόνο του είναι μια πρόκληση για μας. Εσύ που έζησες στο περσινό έργο, πήγες και στο διαγωνισμό κλπ. Με το φετινό τώρα, για πες μας, το άνοιγμα της ψαλίδας είναι πολύ μεγάλο, ο βαθμός δυσκολίας είναι πολύ μεγαλύτερος? Ο βαθμός της δυσκολίας μπορεί να είναι μεν μεγαλύτερος, αλλά οι γνώσεις που έχουμε αποκτήσει από πέρυσι μας βοηθούν πάρα πολύ σε αυτό το θέμα. Mm-hmm. Στην ουσία, ό,τι μάθαμε από πέρυσι μπορούμε να το εφαρμόσουμε φέτος σε διάφορα σημεία, π.χ. στον κώδικα. Κάποια πράγματα τα οποία πέρυσι μας πήρε μέρες να τα βρούμε, φέτος τα έχουμε έτοιμα και εκεί δεν θα μπλοκάρουμε πάλι. Οπότε, μένει η τεχνογνωσία που πέρυσι μας βοηθάει, αλλά και το εγχείρημα που κάνουμε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ξεχωρίζεις κάτι μέχρι στιγμής, κάτι που σας έχει δυσκολέψει? Το πιο δύσκολο προς το παρόν, ένα είναι η κατασκευή του αλεξιτότου και δεύτερο είναι ο κώδικας, ο οποίος είναι τρομερά περίπλοκος, γιατί πρέπει να υπολογίζει διάφορους αισθητήρες για να διορθώνει τυχόν λάθη, για να μπορεί να προσεγγίσει το σημείο σωστά, δηλαδή να θέσει το αρχικό σημείο και το τελικό. Και με τη σύγκριση από τους αισθητήρες και αρχικής τελικής θέσης, πρέπει να δώσει τις κατάλληλες εντολές στα μοτέρ για να τραβήξουν αντίστοιχα το σωστό μήκος χινιού.
Αυτό εδώ το πραγματάκι έπρεπε να πετάξει την Τετάρτη του Πάσχα. Ναι. Και το είχαμε έτοιμο τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ. Ναι. Οπότε θέλουμε φέτος να έχουμε ετοιμάσει αυτό που έχουμε να κάνουμε νωρίτερα, να μπορέσουμε να το δοκιμάσουμε, να το βελτιώσουμε, να καταγράψουμε τη συμπεριφορά του, γιατί είναι σημαντικό στην παρουσίαση μετά που θα γίνει στην Αθήνα να δείξουμε αποτελέσματα πειραματικά. Πέρυσι δεν το είχαμε, χωλέραμε λίγο και σε αυτό. Οπότε φέτος νομίζω ότι είμαστε πολύ πιο καλό δρόμο. Σήμερα που μιλάμε δηλαδή χρονικά, σε σχέση με την αντίστοιχη περσινή πορεία, είμαστε πάρα πολύ μπροστά και σε προγραμματισμό και σε κατασκευή και σε τεχνογνωσία, σε όλα. Ο διαγωνισμός είναι πανελλήνιος. Δεν γινόταν μέχρι πέρυσι στην Ελλάδα. Μπορούσε κάποιος από την Ελλάδα να συμμετάσχει απευθείας στον ευρωπαϊκό διαγωνισμό. Κάποια παιδιά φοιτητές που ήταν συμμετέχοντες στον ευρωπαϊκό διαγωνισμό και είχαν διακριθεί με τη δεύτερη θέση, τώρα ως φοιτητές του Πολυτεχνείου αποφάσισαν να διοργανώσουν το δικό μας εθνικό διαγωνισμό. Το κάνανε πέρυσι με μεγάλη επιτυχία, πολύ καλή οργάνωση, αν και φοιτητές όπως να λέω. Και τώρα είμαστε στη δεύτερη χρονιά, όπου στέλνουν στην πρώτη φάση σχολεία τις προτάσεις τους με τις πιθανές αποστολές που θέλουν να υλοποιήσουν το δορυφόρο τους. Οι οργανωτές μελετάνε τις προτάσεις, από αυτές προκρίνουν 10, οι οποίες θα κατασκευάσουν στην πραγματικότητα αυτό που έχουν σχεδιάσει, και οι 10 ομάδες που θα συμμετάσχουν θα διαγωνιστούν μεταξύ τους μία ημέρα τον Απρίλιο εκεί μετά το Πάσχα, εκτοξεύοντας τους δορυφόρους τους 2-2, κάθε πύραυλος που πετάει πάνω στα 1000 μέτρα χωράει 2 τέτοιους δορυφόρους, οι οποίοι πέφτοντας στη γη θα πρέπει να τους βρούμε και να μας στείλουν σωστά τα δεδομένα που έχει προγραμματιστεί να στείλουν. Τώρα, δεν μετράει μόνο εκείνη η μέρα του διαγωνισμού για το ποιος θα κερδίσει, μετράνε πολλά προηγούμενα και οι ενδιάμεσες αναφορές που πρέπει να στείλουν και η προβολή της ιδέας και το αν είχες καλή ιδέα και υλοποιήσιμη και με κάποιες εφαρμογές παραπέρα. Όλα αυτά λοιπόν συγκροτούν μια μεγάλη χάρτα, ας πούμε, βαθμολογίας, η οποία στο τέλος αναδεικνύει, υπάρχει ουδέτερη ανεξάρτητη επιτροπή επιστημονική εκείνη τη μέρα που θα κρίνει, και την επόμενη της εκτόξευσης οι μαθητές παίρνουν τις μετρήσεις, τις ταξινομούν, τις οργανώνουν και πρέπει να τις παρουσιάσουν και να βγάλουν τα συμπεράσματά τους. Πετυχημένη μπορεί να είναι όχι μόνο μια αποστολή που πέτυχε ο δορυφόρος να κάνει το έργο του και να μετρήσει αυτά τα ό,τι είχε σκοπό να μετρήσει. Για τους διοργανωτές παίζει μεγάλο ρόλο και σε περίπτωση αποτυχίας να μπορείς να πεις και να βρεις τι έφτιαξε, τι ήταν αυτό που πήγε στραβά. Το να βρεις και να το πεις αυτό βαθμολογείται εξίσου σημαντικά, θα έλεγα, με το να πεις κάτι πήγε στραβά και ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι έγινε. Το να πεις δεν ξέρω τι έγινε, μάλλον χάνεις παρά κερδίζεις. Ενώ αν πεις έφτιαξε αυτό και δεν έβγαλε αυτό το αποτέλεσμα, είσαι σε καλό δρόμο. Όλα αυτά λοιπόν είναι σύνθετο πράγμα και στο τέλος καταλήγει να έχει ένα νικητή πανελλήνιο, ο οποίος εκπροσωπεί την χώρα στον πανευρωπαϊκό που γίνεται νομίζω αρχές Ιουνίου, κάπου εκεί, δεν ξέρω τη χώρα φέτος. Και όλος ο διαγωνισμός, ο ελληνικός λέγεται Κάνσα την Greece, ήταν 17 πέρυσι, 18 φέτος. Τελεί υπό την επίβλεψη της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Διαστήματος, η οποία και διοργανώνει τον ευρωπαϊκό διαγωνισμό, το Κάνσα την Europe. Και ευελπιστούμε να το δούμε κάποια στιγμή και εμείς από κοντά. Τα παιδιά πάρα πολύ αγχωμένα. Ατενίζουν το μέλλον έτσι απεσιόδοξα, νομίζω, τα περισσότερα. Όμως εσείς στέλνετε ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Τι γίνεται και τι δουλειά γίνεται εδώ μέσα στα ελληνικά σχολεία? Ό,τι γίνεται, γίνεται, και μπορεί με αφορμή κάποιο διαγωνισμό η δουλειά αυτή να προβληθεί και εξαιτίας κάποιου διαγωνισμού ή κάποιου βραβείου, αλλά είναι πολλαπλάσια η δουλειά η οποία δεν έχει πίσω της κάποιον διαγωνισμό και η οποία δεν έχει τύχει να προβληθεί και δεν θα τη μάθει και ποτέ κανένας. Καλό θα ήταν να αισιοδοξούμε όσο μπορούμε, γιατί νομίζω δεν έχουμε και κάποια άλλη επιλογή καλύτερη. Εγώ αυτό που θέλω να πω, να κρατήσει δηλαδή τα σχολιά εδώ στα Γιάννηνα αλλά και γενικά η παιδεία μας, είναι αυτό. Η γνώμη μου μέσα από την ενασχόληση με αυτό το project είναι ότι η εφαρμογή στην πράξη είναι ο καλύτερος τρόπος να μάθει κάποιο παιδί και να δει ενδιαφέρον, να βρει ενδιαφέρον σε αυτά που του δίνεις να μάθει. Αυτό. Why do you have to go, Dad? Promise. I'll be back in no time.